Είμαστε στην ένατη μέρα του Pilates Wall Challenge και ξεκινάμε με push-ups. 5 επαναλήψεις, αργά με έλεγχο, συντονίζω την κίνηση με την αναπνοή, ενεργώ το κέντρο. Και πάμε να συνεχίσουμε με ανοιχτά push-ups. Φέρνω τα χέρια στο άνοιγμα του στρώματος και με την εκπνοή κατεβαίνω. Συνεχίζουμε με ραχιαίους. 5 επαναλήψεις στην κάθε άσκηση. Αφού ολοκληρώσω 5 επαναλήψεις, μένω ψηλά. Με την εκπνοή μακραίνω, τεντώνω τα χέρια, η εισπνοή λυγίζω και κατεβαίνω. Και πάμε σε σανίδα. Με την εκπνοή φέρνω λυγισμένο το δεξί πόδι, εισπνέω τεντώνω, εκπνέω αριστερό. Εναλλάξ τα πόδια. Και πάμε σε κάτω σκύλο. Εκπνέω, έρχομαι σε σανίδα, εισπνέω σε κάτω σκύλο. Και πάμε για side bend. Με την εκπνοή ανεβαίνω, εισπνέω, κατεβαίνω. Αφού ολοκληρώσω 5 επαναλήψεις, μένω ψηλά για 10 με 15 δευτερόλεπτα. Το ίδιο θα κάνω και από την άλλη πλευρά. Εγώ για συντομία στο βίντεο δεν το έβαλα. Και κλείνουμε με τη διάτασή μας. Και μόλις ολοκληρώσαμε την ένατη μέρα.